σχέση μου με τη βιολογική γεωργία ξεκίνησε το 1990 όταν επισκέφθηκα τη Γερμανία, ένα συνεταιρισμό καταναλωτών βιολογικών προϊόντων και μίλησα μαζί τους και πραγματικά ενθουσιάστηκα με όλο το σκεπτικό τους. Ήμουνα από αγροτική οικογένεια και γνώριζα τότε και γνωρίζω και σήμερα πώς ακριβώς γίνεται η συμβατική γεωργία, με ποιο τρόπο δουλεύουν οι παραγωγοί και πώς καταλήγουν τα προϊόντα στον καταναλωτή. Έτσι λοιπόν το να παράξεις προϊόντα καθαρά, χωρίς τη χρήση χημικών και έτσι να προστατέψεις τον εαυτό σου πρώτα απ' όλα που ψεκάζεις, τους καταναλωτές που θα τα αγοράσουν και φυσικά το περιβάλλον, εμένα με ενθουσίασε. Έτσι ξεκίνησα να κάνω βιολογικά προϊόντα, να καλλιεργώ τα χωράφια μου βιολογικά από το 1990 και τις πρώτες χρονιές πιστοποιήθηκα από φορείς που δεν υπήρχαν στην Ελλάδα, υπήρχαν στο εξωτερικό. Μετά από μερικά χρόνια, σιγά σιγά άρχισε και στην Ελλάδα να δημιουργείται υποτυπωδώς ένα κίνημα αντίστοιχο και μπορέσαμε πλέον και μέσα στη χώρα να βρούμε τις κατάλληλες πιστοποιήσεις. Τα προϊόντα εξάγονταν τα πρώτα χρόνια, μόνο εξάγονταν στη γερμανική αγορά κατά κανόνα, η οποία ήταν και τότε η πιο εύκολη για να στείλεις τα προϊόντα σου, γιατί οι σχέσεις των φορτηγών ψυγείων με την Γερμανία είναι πολύ τακτικές και είναι σχετικά εύκολο να τα στείλεις. Από το 1999 ξεκίνησε και στην Ελλάδα να υπάρχει ένα οργανωμένο δίκτυο σημείων λιανικής πώλησης, τόσο σούπερ μάρκετ όσο και μικρά καταστήματα λιανικής. Και έτσι σιγά σιγά ξεκίνησα να στείλω ένα αντίστοιχο δίκτυο διανομών βιολογικών προϊόντων, ξεκινώντας πάντα από τα φροντολαχανικά που ήταν η βασική μου δουλειά. Μετά από λίγο είδα ότι μόνο με τα φροντολαχανικά δεν μπορούσε να στηριχθεί ένα δίκτυο διανομών και έτσι πλαισίωσα τα προϊόντα της εταιρείας που ξεκίνησε τότε να έχει μια μορφή καινούρια νομική μορφή με προϊόντα ξηρού φορτίου, γαλακτοκομικά κτλ. Για να μπορέσω να δώσω αυτό που εκείνη τη στιγμή έλειπε ότι χρειαζόταν η αγορά. Δηλαδή, ο καταναλωτής των βιολογικών προϊόντων να μπορεί να βρει μια γκάμα βιολογικών προϊόντων και να μην πηγαίνει σε ένα κατάστημα για να πάρει μόνο φροντολαχανικά και για τα υπόλοιπα να πηγαίνει στο κλασικό σούπερ μάρκετ. Σιγά σιγά μαζί μας μεγάλωσε και η ελληνική αγορά με τη δική μου την προσπάθεια και άλλων συναδέλφων. Και έτσι σήμερα η βιολογική αγορά δεν έχει πλέον να ζηλέψει τίποτα από την αντίστοιχη συμβατική. Μπορώ να πω μάλιστα ότι έχει και πολύ μεγαλύτερη ποικιλία από αυτήν που έχει η συμβατική αντίστοιχη αγορά. Τα προϊόντα βρίσκονται στη διάθεση του καθένα. Όποιοι ενημερώνονται και ξέρουν τι τρώνε μπορούν να τα βρουν στη γειτονιά τους, είτε σε μικρά καταστήματα, είτε στα σούπερ μάρκετ, είτε σε λαϊκές αγορές που γίνονται κατά τόπους. Είναι μια μεγάλη πρόκληση και για το παραγωγικό της μέρος, γιατί για πολλούς παραγωγούς που αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε αδιέξοδο με τη συμβατική γεωργία, υπάρχει μια δυνατότητα, αν παράξουν καλό ποιοτικό προϊόν, να βρουν τη θέση τους σε μια παγκόσμια αγορά, η οποία ασχολείται με τα προϊόντα ιδιαίτερης αξίας. Γιατί στη μαζική αγορά η Ελλάδα σαν χώρα δεν έχει πολλά πλεονεκτήματα. Είναι μια μικρή χώρα, έχει κατακαιρματισμένο κλήρο, δεν έχει πολλούς παραγωγούς που παράγουν μαζικά ένα προϊόν και έχουν μεγάλη δύναμη, δυνατότητα να ρίξουν τα κοστολόγια πάρα πολύ και να ανταγωνιστούν αντίστοιχους παραγωγούς σε άλλες χώρες οι οποίοι έχουν πετύχει αυτές τις κλίμακες. Αντίθετα, τα βιολογικά προϊόντα παράγονται γενικότερα σε μικρές κλίμακες και ο ανταγωνισμός είναι πιο μικρός. Ο Βιοαγρός αυτή τη στιγμή έχει τις κεντρικές του εγκαταστάσεις εδώ στην Κρύα Βρύση της Πέλας, έχει εγκαταστάσεις στο κέντρο των Αθηνών, από το οποίο κέντρο των Αθηνών κάνει διανομή σε όλη την Νότια Ελλάδα, στην Αθήνα, την Πελοπόννησο, τα νησιά του Αιγαίου, την Κρήτη. Έχει έντονα εξαγωγικό χαρακτήρα, δηλαδή δημιουργούμε συνεχώς καινούργια προϊόντα, ανιχνεύοντας τις αγορές του εξωτερικού που βλέπουμε ότι έχουν την διάθεση να πληρώσουν κάτι παραπάνω για να πάρουν ένα καλό ποιοτικό ελληνικό προϊόν. Σε αυτά επενδύουμε, βρίσκουμε τους ανθρώπους που έχουν μεράκι, έχουν διάθεση, δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι προσεγγίζουν τη δουλειά μόνο από την οικονομική της μεριά, είναι άνθρωποι που πρώτα απ' όλα αγαπάνε αυτό που κάνουν και αυτό τους δίνει ευτυχία. Έτσι μέσα και σε συνεργασία με αυτούς δημιουργούμε προϊόντα που τα εξάγουμε σε ικανοποιητικό βαθμό και με όλο ένα μεγαλύτερη ένταση σε χώρες του εξωτερικού, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Αμερική, στις χώρες του κόλπου, στην Ασία.
Αυτό μας δίνει μια δυναμική, μας δίνει τη δυνατότητα να καταλαβαίνουμε πού μπορούμε να πουλήσουμε και τι προϊόντα μπορούμε να πουλήσουμε στο εξωτερικό και έτσι αντίστοιχα να μεταφέρουμε αυτή την πληροφορία με τον τρόπο που πρέπει να μεταφερθεί σε καλούς Έλληνες παραγωγούς. Έτσι λοιπόν έχουμε δημιουργήσει μια μεγάλη γκάμα από προϊόντα που έχουν την ετικέτα μας, τα οποία συνεχώς και αυξάνονται και η παρουσία τους αυξάνεται και στην εσωτερική και στην εξωτερική αγορά. Η στόχη της εταιρείας είναι να μπορέσει να αναδείξει τον πλούτο που μπορεί να γεννηθεί σε αυτή τη χώρα από τους ανθρώπους και από τον τόπο. Μόνο ο τόπος δεν φτάνει, μόνο οι άνθρωποι δεν φτάνουν. Εμείς ταξιδεύοντας συνεχώς στην Ελλάδα και μιλώντας συνεχώς με πάρα πολύ κόσμο και μέσα από τις εκθέσεις και μέσα από τις προσωπικές μας επαφές, ο στόχος μας είναι να βρούμε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά κάνουν σπουδαία πράγματα και να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε μαζί να τα μεταφέρουμε σε μεγάλες αγορές του εξωτερικού και έτσι σιγά σιγά να δημιουργηθεί αυτός ο πλούτος που είναι και οικονομικός αλλά είναι και ψυχικός, γιατί δεν είναι μόνο το οικονομικό μέρος του προϊόντος, είναι και όλο το συναίσθημα που έχει από πίσω του, όλο το μεράκι που έχει από πίσω του, όλα τα όνειρα, όλες οι ελπίδες που έχει από πίσω του, οι οποίες ενσωματώνονται και μπαίνουν σε μια ετικέτα, σε ένα καλό προϊόν και φτάνουν σε έναν άνθρωπο στην Αμερική, στην Ασία ή στη Γερμανία για να το καταναλώσει. Έχει τεράστιο πλούτο η χώρα και ο στόχος μας είναι αυτόν τον πλούτο να αναδείξουμε, να τον αναπτύξουμε, να το μεγαλώσουμε. Εξάγουμε τα προϊόντα μας και μαζί τους τον ελληνικό πολιτισμό. Η άριστη ποιότητα των προϊόντων μας και η διαφύλαξη της ασφάλειας του καταναλωτή επιτυγχάνεται με την εφαρμογή αυστηρότατων συστημάτων διασφάλισης ποιότητας σε όλες τις φάσεις της παραγωγικής διαδικασίας. Επιλέγουμε τις καλύτερες πρώτες ύλες από όλο τον κόσμο. Οι άνθρωποι μας είναι άνθρωποι που επιλέχθηκαν με βάση πρώτα απ' όλα το χαρακτήρα τους, την ηθική τους και μετά την απόδοσή τους, ας πούμε, στη δουλειά. Πολλές φορές έχουμε κρατήσει ανθρώπους που είναι πραγματικά άξιοι και καλοί άνθρωποι, άσχετα αν κάνανε κάποιο λάθος ή αν ζημιώσαν την εταιρεία στιγμιαία, βραχυπρόθεσμα. Ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια ομάδα ανθρώπων η οποία θα έχει πάθος για αυτό που κάνει, θα έχει μεράκι και όραμα αντίστοιχο με αυτό της διοίκησης, έτσι ώστε όλοι μαζί να πετύχουμε το στόχο της εταιρείας.